η περιφέρεια Ευρώπης απέχει της χώρας. Είναι ένα πολύ μεγάλο χώρο και δεν είναι αποκλειστικά μόνο το γραφείο του συντονιστή. Είδατε, έχω μία με τους συντονιστές εκπαίδευσης όλης της Ευρώπης και μία με τους προέδρους των Ομοσπονδιών όλης της Ευρώπης. Στη συνέχεια, σήμερα συζητήσαμε αναλυτικά το πώς θα προχωρήσουμε για να φτάσουμε στο κεντρικό συνέδριο της παιδείας, το οποίο θα αποφασίσει για να εξετάσει όλα τα πορίσματα αυτά, να κάνει τις προτάσεις, να τεκμηριώσει τις προτάσεις και να τις στείλει στο Υπουργείο Παιδείας. Στόχος μας καταρχήν είναι η αναβάθμιση της ελληνόφωνης παιδείας στην Ευρώπη. Θέλουμε μια καλύτερη παιδεία για τα παιδιά μας. Συνεπώς θα πρέπει να κινηθούμε έχοντας κατά νου τα προβλήματα και τις προτάσεις για λύσεις τις οποίες θέλουμε να πετύχουμε. Ήδη έχουμε βελτιώσει τις σχέσεις με το Υπουργείο Παιδείας, βρισκόμαστε σε συνεχή επικοινωνία και πιστεύουμε ότι τα αποτελέσματα θα είναι θετικά, διότι υπάρχει και η διάθεση και η πρόθεση για μια άλλη παιδεία για τα παιδιά μας. Υλοποιώντας τους σκοπούς και τις αποφάσεις του Περιφερειακού Συντονιστικού Συμβουλίου ΣΑΕ της Ευρώπης, ξεκινάμε τις προδιασκέψεις στην περιφέρειά μας για την παιδεία και την ελληνομάθεια, με την Κολονία και τη Στουτγκάρδη το επόμενο Σαββατοκύριακο, 8 με 9 Μαρτίου. Ακολουθεί μετά ένα προσυνέδριο παιδείας και ελληνομάθειας στις Βρυξέλλες, στο οποίο θα έχουμε την ευκαιρία να έχουμε από την Μεγάλη Βρετανία, από την Γαλλία, από την Ισπανία και από τις χώρες του Μπενελούξ, όπως νομίζω έχουμε καλέσει. Αυτό θα γίνει στις 30 Μαρτίου. Και μετά ακολουθούν οι σκανδιναβικές χώρες, βαλτικές και σκανδιναβικές χώρες στη Στοκχόλμη, γύρω στις 20 Απριλίου, και ελπίζοντας να τελειώσουμε με κάτι την πρώτη εβδομάδα του Μάη περίπου. Είναι μια πρωτοβουλία που λάβαμε για να ενθαρρύνουμε τις δύο χώρες, τις δύο καινούριες ευρωπαϊκές χώρες των Βαλκανίων μας, που αυτές είναι η Βουλγαρία και η Ρουμανία, οι οποίες την κάνει να έχουν ένα πολύ καλό ελληνισμό. Και το τελικό συνέδριο της περιφέρειας θα γίνει πριν το τέλος Μαΐου. Αυτό πάλι στη Φραγκφούρτη, την ωραία Φραγκφούρτη.